Μύρης και ο Κακομύρης. Πληθαίνουν οι φήμες σχετικά με την αγορά μικρών νησιών στην Ελλάδα με στόχο την ανάπτυξη πολυμελών συγκροτημάτων από το Άναγος. Σύμφωνα με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εκτός από το νησί Οξιά στον Ιόνιο, τουλάχιστον 3 ακόμη νησιά στην ευρύτερη περιοχή έχουν πουληθεί ή βρίσκονται στην τελική ευθεία για να κλείσει η συμφωνία με τους αγοραστές της και να έρθουν αυτοί από το Κατάρ. Έχει αρχίσει το ξεπούλημα με λίγα λόγια. Οι αρχηγοί στα δημοτικά κράτη του κόσμου ονομάζονται πρόεδροι ή πρωθυπουργοί. Στην Ελλάδα ονομάζονται διευθυντές πωλήσεων. Για να ακούσουμε τι θα μας πούνε. Όλοι μας γνωρίζουμε για την οικονομική μας κρίση. Γι' αυτό λοιπόν θα έπρεπε να βρούμε μία λύση. Επενδυτές καλέσαμε από τον κόσμο όλο. Γιατί σε λίγο θα μείνουμε χωρίς δακί στον κόλο. Το χρήμα ρε είναι άφθονο εκεί στην Αραβία. Γι' αυτό και εμείς καλέσαμε αυτό το κελεπία. Η τρικομματική κυβέρνηση θα δώσει τώρα λύσεις και στην Ελλάδα μας θα δούμε μεγάλες επενδύσεις. Αγαπητέ μας πρίγκιπα, ελάτε να τα πούμε, μπας και καταφέρουμε το φράγκο σας να δούμε. Ορίστε, μαρίνες, αεροδρόμια, λιμάνια, μοναστήρια, όλα σας τα δίνουμε αφού είμαστε πατήρια. Έξω ρε που θέλετε, την Ελλάδα να πουλήσετε. Πάει η ευκαιρία, ψάχνετε να τα οικονομήσετε. Συλλαλητήρια θα κάνουμε, εμείς δεν ξεπουλάμε. Θα πω εγώ μπροστά και πίσω μου το πάμε. Γι' αυτό σας λέω μην παίζετε με την υπομονή μου. Τα πλούτη σας και τα λεφτά τα γράφω στο μουνί μου. Αυτός ήταν ο στόχος σας όταν κυβερνήσετε. Ό,τι έχει ο τόπος μας να το ξεπουλήσετε. Μα εμείς δεν θα αφήσουμε ο πλούτος να χαθεί, αλλά στον ελληνικό λαό σωστά να μοιραστεί. Εμείς θα το αλλάξουμε το δόλιο σχέδιό τους. Στα αρχίδια μας τους γράφουμε κι αυτούς και το ευρώ τους. Ηρεμήστε σας παρακαλώ, να σας εξηγήσω τον λόγο που είμαι εδώ, να σας ομολογήσω. Για λιμάνια εγώ δεν νοιάζομαι, αυτό τελεία και παύλα. Με τις λίδες της γυναίκες σας έχω μεγάλη καύλα. Σας παρακαλώ να κάνετε την πρόταση δεκτή, έτσι κι αλλιώς η πουτσα σας δεν λέει να σηκωθεί. Η κρίση σας κατάτησε από βαρβάτους ερεστές, με γρήλο να σηκώνονται οι δικές σας υψολές. Γι' αυτό και ήρθα εδώ να σας εξυπηρετήσω, στις Ελληνίδας τη χαρά θέλω να επενδύσω. Επένδυση είναι αυτό. Αυτό είναι αμαρτία. Πρωταθλητές θα γίνουμε εμείς στη μαλακία. Αυτό μας έμεινε για να μας φεύγει πίκρα. Το φάρμακο που έχουμε απ' του βουνί τη γλύκα. Άκουσε με Σαμαρά, εγώ είμαι ο Εμμύρης. Εσείς ο άπαρχος, φτωχός και κακομοίρης. Δεν θα μου πεις εσύ, εγώ τι θα αγοράσω. Τα χρήματα τα έφερα μαζί μου και ήρθα να το σκάσω. Είμαι άντρας μερακλής, ξέρω εγώ τι κάνω. Ακόμα και της παπαρίγας στο σεξ θα την τρελάνω. Και σένα τώρα που σε βλέπω, με έχεις αναστατώσει. Τα σεξι μάρμα τα γυαλιά με έχουνε καυλώσει. Γι' αυτό και ήρθα εδώ, έμαθα πηγέστε, έτρεξα κι εγώ καημένος. Ευχαριστούμε και του χρόνου. Καλό για το πρώτο μας, παιδιά.